Μια από τις πιο εύκολες κατασκευές που μπορούμε να κάνουμε αν είμαστε στο ξεκίνημά μας είναι ένας μαυροπίνακας. Σίγουρα ένα αντικείμενο που κάπου θα βρούμε να τον τοποθετήσουμε. Σε μια κουζίνα για να γράψουμε πρόχειρα μια συνταγή, σε ένα παιδικό δωμάτιο αν είμαστε γονείς για να παίξουμε με τα παιδιά μας και φυσικά για τους επαγγελματίες είναι ένα πολύ εύκολο και πολύ οικονομικό ντεκόρ για τις βιτρίνες. Πάμε να δούμε πόσο εύκολο είναι να το κατασκευάσουμε μόνοι μας. Για το μαυροπίνακα ξεκινάμε από το MTF. Ένα MTF που έχουμε παραγγείλει σε ένα μαγαζί στη γειτονιά που κόβει ξύλα στα μέτρα μας, στη διάσταση που εμείς έχουμε διαλέξει. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε και να προσέξουμε είναι να μην είναι παχύ ώστε να μην είναι βαρύς ο μαυροπίνακας στο τέλος. 6, 8, maximum 10 χιλιοστά. Ποτέ παραπάνω, αλλιώς η κατασκευή θα είναι πολύ βαριά. Το MTF θα το βάψουμε με το χρώμα του μαυροπίνακα που έχουμε πάρει από το χρωματοπωλείο, ακριβώς όπως έχουμε δείξει και στο βίντεο πώς βάφω το MTF. Σκαφάκι, ρολάκι. Αυτό που πρέπει σίγουρα να προσέξουμε είναι το ρολάκι να είναι αυτής εδώ της μορφής. Είναι τα ρολάκια που έχουν όλα τα χρωματοπωλεία, δεν πρόκειται να δυσκολευτείτε. Είναι σφουγγάρι από μέσα και αυτό το πορτοκαλί πανάκι με την πολύ, την ψηλή, την τρίχα απ' έξω. Αυτό θα μας δώσει την καλύτερη επιφάνεια στο μαυροπίνακα, την πιο λία και την πιο όμορφη επιφάνεια. Το περνάμε 2 χέρια λοιπόν και ξαναγυρνάμε. Περάσαμε 2 χέρια λοιπόν με την ειδική μπογιά για μαυροπίνακα στο MTF και είναι έτοιμο, κατάμαυρο και η επιφάνεια πάρα πολύ όμορφη. Δεν μένει τώρα παρά να του φτιάξουμε και ένα τελάρο γύρω-γύρω από ένα πηχάκι το οποίο αγοράσαμε από το ίδιο μαγαζί προκειμένου να έχει μια ρετρό εμφάνιση ακριβώς όπως οι παλιοί πίνακες. Πάμε να δούμε πόσο εύκολο είναι να το κάνουμε αυτό. Για να είναι πιο όμορφη η κατασκευή που θα κάνουμε θα φροντίσουμε τα πηχάκια να τα φαλτσάρουμε, να τα κόψουμε 45 μοίρες ώστε να έχουμε μια ωραία ένωση στις 4 γωνίες του μαυροπίνακα. Αυτό για να το κάνουμε θα πρέπει να κόψουμε τα 4 πηχάκια περίπου στις διαστάσεις του πίνακα και στη μία τους πλευρά χρησιμοποιώντας τη γωνία του μαραγκού και το μολύβι με αυτόν εδώ ακριβώς τον τρόπο, τοποθετώντας έτσι να σημαδέψουμε και να ετοιμάσουμε πρώτα τις 4 γωνίες. Πάμε να το κάνουμε και ξαναγυρνάμε. Τα πηχάκια αυτά είναι πάρα πολύ μαλακά, οπότε ένα οποιοδήποτε πριόνι ή σέγα κάνει για αυτή τη δουλειά. Μόλις τελειώσουμε με το τελευταίο κόψιμο, καλό είναι με ένα γυαλόχαρτο να τρίψουμε λίγο τις επιφάνειες αυτές, γιατί θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στην εφαρμογή. Σε περίπτωση που μας έχει φύγει λίγο με το πριόνι, θα βοηθήσει να μην φαίνεται η ατέλεια. Τώρα πρέπει να σημαδέψουμε και την άλλη πλευρά από το πηχάκι. Οπότε, στο μαυροπίνακα τοποθετούμε το πηχάκι με αυτόν εδώ ακριβώς τον τρόπο και το φέρνουμε να είναι πρόσωπο. Και με το μολύβι σημαδεύουμε εδώ ακριβώς ώστε να έχουμε την απόσταση. Και κάνουμε ακριβώς τα αντίθετα φάλτσα από ό,τι είχαμε στην απέναντι γωνία. Τοποθετώντας στο σημάδι που έχουμε κάνει με το μολύβι τη γωνία αυτή τη φορά αντίθετα. Το πηχάκι που θα κόβουμε δεν θα ξεχνάμε από την πλευρά που το κόψαμε να το περνάμε λίγο με το γυαλόχαρτο όπως κάναμε και στις άλλες πλευρές. Και θα συνεχίσουμε τοποθετώντας τα πηχάκια με αυτόν εδώ τον τρόπο και σημαδεύοντας συνέχεια με τον ίδιο τρόπο. Βάζουμε τώρα από την άλλη πλευρά το άλλο πηχάκι, προσέχουμε να έρθει πρόσωπο, σημαδεύουμε με το μολύβι και με τη γωνία πάντα ανάποδα τα φάλτσα από ό,τι ήταν στην προηγούμενη γωνία. Θα το επαναλάβουμε διαδοχικά για να σχηματίσουμε τα πηχάκια γύρω-γύρω. Και με το τελευταίο πηχάκι
Θα τα τοποθετήσουμε πάνω στο τραπέζι μας στον πάγκο εργασίας έτσι ακριβώς και θα τα γυρίσουμε από μέσα προκειμένου να ελέγξουμε ότι τα φάτσα μας είναι σωστά και όλα έχουν πάει καλά. Σε περίπτωση που κάτι σας έχει ξεφύγει και δεν έχετε καλή εφαρμογή, σας το ξαναλέω, το μεγάλο μυστικό είναι το γυαλόχαρτο. Θα φαλτσάρουμε και θα τρίβουμε τις άκρες προκειμένου να είμαστε σίγουροι πριν τα καρφώσουμε ότι τα πηχάκια μας δημιουργούν μία όμορφη ένωση. Αξίζει σε αυτό το σημείο να ασχοληθούμε λίγο περισσότερο. Όταν πια είμαστε σίγουροι και έχουμε ελέγξει και τις 4 γωνίες ότι είναι όμορφες και σωστά τοποθετημένες, μπορούμε να τρίψουμε και αν θέλουμε να βερνικώσουμε ή να βάψουμε τα πηχάκια. Προχωράμε τώρα στο επόμενο στάδιο που είναι το κάρφωμα. Πάνω στο τραπέζι μας τα πηχάκια και τοποθετούμε το βαμμένο MDF, το μακροπίνακά μας ανάποδα. Με τη μαύρη επιφάνεια να κοιτάει το τραπέζι. Τώρα, πριν ξεκινήσουμε να καρφώνουμε τα πηχάκια, καλό είναι τα σιδεράκια που έχουμε αγοράσει, που είναι τα σημεία στήριξης που θα κρεμάσουμε τον καθρέφτη, να τα τοποθετήσουμε έστω πρόχειρα και με ένα μολύβι να σχεδιάσουμε περίπου το περίγραμμά τους, ώστε εκεί να μην τοποθετήσουμε καρφιά και μας δυσκολέψουν αργότερα. Σε κάθε πηχάκι πάντα εγώ βάζω και μια κρυσταλλιζέ κόλλα, ώστε να έχουμε καλύτερη και ισχυρότερη ένωση. Το μπιμπερό της Μέρκολα μας βοηθάει πάρα πολύ σε αυτές τις δουλειές. Βάζουμε μια πολύ μικρή ποσότητα, δεν χρειάζεται τίποτα περισσότερο, δεν κάνουμε και κάποια ιδιαίτερα δύσκολη κατασκευή. Και φροντίζουμε να έχουμε και ένα σφουγγαράκι ή ένα βρεγμένο πανί, ώστε σε περίπτωση που τρέξει η κόλλα δεξιά-αριστερά να τη σκουπίσουμε και δεν θα έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Ξεκινάμε τώρα από την ανάποδη, με αυτόν εδώ ακριβώς τον τρόπο, να τοποθετήσουμε το πηχάκι, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι είναι ok. Και, το θυμίζω άλλη μια φορά, δεν θα βάλουμε εκεί που έχουμε σημαδέψει που θα μπει το σιδερένιο στήριγμα καρφί, για να μην μας δυσκολεύσει. Όσοι ασχολούμαστε με ντεκόρ και με ελαφριές τέτοιες κατασκευές, καλό είναι να έχουμε ένα ηλεκτρικό καρφωτικό, όπως αυτό εδώ που παίρνει και μικρά δίχαλα, παίρνει και πρόκες, ή αν δεν έχετε, καρφάκι και σφυράκι. Εγώ θα το χρησιμοποιήσω γιατί βολεύει πάρα πολύ. Θα βάλω μόνο 2 συνδετήρες για να ελέγξω, να τοποθετήσω όλα τα ξύλα και όταν είμαι σίγουρος ότι είναι όλα ok, θα προχωρήσω στο τελικό κάρφωμα. Σε περίπτωση που κάτι έχει πάει λάθος, με μία τανάλια θα το αφαιρέσουμε και θα κάνουμε τη διόρθωση. Συνεχίζουμε τώρα να τοποθετήσουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όλα τα πηχάκια γύρω-γύρω. Μόλις τελειώσουμε και με το τελευταίο καρφί, ήρθε η ώρα για να στηρίξουμε οριστικά και τα στηρίγματα που είναι τα μεταλλικά για τον τοίχο. Θέλουμε πριν τα βιδώσουμε στη θέση τους, να φροντίσουμε να υπάρχει χώρος στο ξύλο για να περνάει το κεφάλι της βίδας και να μας κάθεται ο πίνακας ίσια στον τοίχο να μην κρέμεται. Θα σχεδιάσουμε λοιπόν ακριβώς πού θα τοποθετηθεί το μέταλλο, τοποθετώντας έτσι ακριβώς και κάνοντας το περίγραμμα και χρησιμοποιώντας ένα μεγάλο τρυπάνι, 8-9 χιλιοστά συνήθως είναι υπεραρκετό, θα ανοίξουμε τρύπες. Με αυτόν τον τρόπο θα είμαστε σίγουροι ότι ο πίνακας θα στεριωθεί όμορφα και δεν θα κρεμάει στον τοίχο. Βιδώνουμε λοιπόν και τα μεταλλικά σημεία στήριξης δεξιά και αριστερά και είμαστε έτοιμοι για την τοποθέτηση.
Τέλος. Σαν τις παλιές καλές ελληνικές ταινίες. Μια πανεύκολη κατασκευή, στην οποία δεν νομίζω να αντιμετωπίσετε κανένα πρόβλημα. Και αν πάλι κάτι χρειαστείτε, όπως έχω πει πολλές φορές, μαζί για να το φτιάξετε μόνος σου. Καλή επιτυχία!